Καρατσαρόπουλος. Με το 33 ο Δημήτρης Παπαλήρας. Με το 55 ο Βασίλης Παναγιώτου. Coach ο Νίκος Χατζιβρέτας. Το rebound ο Έιθαν, όχι ο Τζόναθεν είναι εκεί. Σιλβεριστά είναι η μπάλα για τη 10. Σπανός για τον Παναγιώτου. Μαρκάρει ο Μεσσηνιώτης. Σπανός με τον Έιθαν. Πάει στο καλάθι. Καλάθι 2-4. Τώρα ο Σπανός, Παναγιώτου και Κανατσαρόπουλου. Η μπάλα στον Παναγιώτου, σταματά σουτάρει, καλάθι 18-26. Θα ξαναπάρει, όχι, Παναγιώτου, φτάνει η μπάλα στον Παναγιώτου. Φάουλ ο Έιθαν. Παναγιώτου στο παιχνίδι. Στο Σπανό η αλλαγή. Της Μεσσηνιώτης. Δεν έβαλε το καλάθι. Παναγιώτου. Αυτό το έχει το κοντινό σουτ. 33-32, περνάει μπροστά η 10. Παναγιώτου. Φάουλ. Παναγιώτου 34-32. Παναγιώτου. Εκεί είπαμε τα βάζει όλα. 38-37. Μεσσηνιώτης. Έιθαν και κλέβει ο Παναγιώτου. Πάει στο καλάθι. 37 ο Άρης, 40 η 10. Τελευταίο λεπτό δεύτερης περίοδου. Μπάλα στον Παναγιώτου πάλι. Το σούτ από μακριά και αυτό το καλάθι του Παναγιώτου. 46-42. Παναγιώτου στη θέση του Κυριάκη. Μπάλα στο Βόντα. 50. Μεσσηνιώτης. Φάουλ του Παναγιώτου. Παναγιώτου στο τρίτο του φάουλ. 3 έχει επίσης ο Ιωαννίδης. Πήγε ο Κυριάκης στη θέση του Παναγιώτου. Κυριάκης στον πάγκο, ο Παναγιώτου στη θέση του. Μπάλα στον Παναγιώτου. Παναγιώτου στο παιχνίδι. Παναγιώτου. Φάουλ ο Έιθαν, είναι το τρίτο του. Παναγιώτου. 61-40. Προσπαθεί να κόψει ο Παυλίδης. Την μπάλα φάουλ από τον Παπαδόπουλο στον Παναγιώτου. Παναγιώτου, καλάθι, έχει δώσει πολλές λύσεις. Παναγιώτου. Την μπάλα από τον Έιθαν, το τέταρτο. Όχι, φεύγει ο Τζόναθαν με 5. Ο Έιθαν. Μπάλα, φάουλ στον Παναγιώτου από τον Έιθαν. Κάτι ψηλά για το τέλος, ο τελικός των παιδών. 10 και Άρης. Παναγιώτου
σφύριγμα, φάουλο Μεσσηνιώτης. Δεν δόθηκε στο Μεσσηνιώτη, δόθηκε στον Σίλμπερστάιν. Τρίτος παίκτης με 5 φάουλ. Ο Σίλμπερστάιν και φεύγει από το παιχνίδι, μπαίνει στη θέση του Μπαντής. Παναγιώτου, Βόντας. Καλάθι 3 πόντων, Εξινταρόπουλος. Παναγιώτου, Βόντας. 75-68. Παναγιώτου. Σιγάλας. Μεσσηνιώτης, βουτιά. Η μπάλα εκτός είναι για τον Άρη. Για τη 10, συγγνώμη, πολύ σωστά. Για την σοβαρότητες απώλειες με τα φάουλ. Μεσσηνιώτης έκανε τεράστια βουτιά να διεκδικήσει πάλι την μπάλα. Μεσσηνιώτης στο τρίποντο. Αποτέλεσμα η 10 πρωταθλήτρια για τους παιδες εδώ στη Θεσσαλονίκη στο πρωτάθλημα της ΕΚΑΣ. Το Final Six ολοκληρώνεται 85-75. Ο Άρης μένει στη δεύτερη θέση για το Final Six και σε πολύ λίγο θα έχουμε τις απονομές. Μείνετε μαζί μας να δείτε ποιος είναι ο MVP της διοργάνωσης, να δείτε ποιοι είναι οι 5 καλύτεροι που ψήφισαν οι προπονητές για